πώς μια πελάτησά μου απέκτησε από 0 20.000 followers μέσα σε ένα μήνα συνεργασίας. Τι, αυτό δεν γίνεται, αφού υπάρχουν agencies που σου υπόσχονται τεράστια απήχηση οργανικά μέσα σε 2-3 μήνες. Επειδή εδώ μοιραζόμαστε αυθεντική πληροφορία, πάμε να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Το οργανικό περιεχόμενο θέλει περίπου 6 μήνες για να δούμε τα πρώτα ουσιαστικά αποτελέσματα. Ακόμα και μέχρι πριν 2-3 χρόνια, που ήταν οι καλές εποχές του TikTok και μπορούσες να πάρεις πολύ πιο εύκολα απήχηση σε σχέση με σήμερα, τεράστια και ραγδαία απήχηση μόνο οργανικά δεν υπήρχε. Σίγουρα υπάρχουν και εξαιρέσεις, ωστόσο εμείς μιλάμε τώρα για τον κανόνα. Πόσο δε μάλλον τώρα που η πλατφόρμα έχει μπει σε μια τελείως διαφορετική ροή, οπότε οι πρώτοι μήνες ουσιαστικά είναι δοκιμαστικοί, εννοείται ότι υπάρχουν κάποια αποτελέσματα και τους πρώτους μήνες, αλλά κυρίως οι πρώτοι μήνες είναι για διαμόρφωση της στρατηγικής. Να δούμε τι από τη στρατηγική που έχουμε βγάλει λειτουργεί, τι δεν λειτουργεί και τι μπορούμε να βελτιώσουμε. Παράλληλα λοιπόν, κατά αυτό το αναγνωριστικό στάδιο, εμείς χτίζουμε και το brand awareness μας, συστηνόμαστε στο κοινό. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό το περιεχόμενό μας να είναι πάντα ποιοτικό, χρήσιμο και να δίνει αξία. Αντί να κάνουμε κριντζιές, οι οποίες θα μας φέρουν κάποιες πρόσκαιρες προβολές και θα προσελκύσουν άτομα τα οποία δεν ανήκουν στο κοινό μας και δεν ενδιαφέρονται για αυτό που πουλάμε.